Το ρεκόρ συμμετοχών έσπασε στις φετινές εκδηλώσεις για τον μητρικό θυλασμό που πραγματοποιήθηκαν ταυτόχρονα με τις διεθνείς εκδηλώσεις. Μαμάδες και μπαμπάδες έστειλαν ισχυρό μήνυμα για τα ωφέλη του θυλασμού που αποτελεί δώρο ζωής. Μια γιορτή για παιδιά και γονείς ήταν οι εκδηλώσεις που πραγματοποιήθηκαν σε ολόκληρη την ελεύθερη Κύπρο στο πλαίσιο της παγκόσμιας εκδήλωσης για τον μητρικό θυλασμό. Φέτος, Παγκύπρια έσπασε το ρεκόρ συμμετοχής. Συνολικά, 274 μητέρες θύλασαν 282 παιδιά, με τις μαμάδες να στέλνουν ισχυρό μήνυμα για τα ωφέλη του θυλασμού. Είναι το καλύτερο πράγμα για τα παιδιά τους. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που είχα αρκετή ενημέρωση ώστε να θυλάζω και τα δύο μου παιδιά μακροχρόνια. Είναι απίστευτο το αίσθημα και για το παιδί και για τη μητέρα. Είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να προσφέρει μια μάνα στο παιδί του. Ο θυλασμός είναι ένα πραγματικό δώρο ζωής. Στο πλευρό των συζύγων τους βρέθηκαν και οι μπαμπάδες, οι οποίοι συμβούλευσαν τα νέα ζευγάρια να στηρίξουν το μητρικό θυλασμό. Χρειάζεται στήριξη, κατανόηση. Υπομονή και μόνο υπομονή. Όπως εξήγησε και η πρόεδρος του Παγκύπριου Συνδέσμου για τον Μητρικό Θυλασμό Δώρο Ζωής, Ειρήνη Παφίτη, η στήριξη του πατέρα είναι υψίστης σημασίας. Ενώ και ο παιδίατρος Σάββας Σαβουλάς, ο οποίος βρέθηκε στην εκδήλωση της Λεμεσού, ανέδειξε τα ωφέλη. Η δυσκολία στο θυλασμό, η μαμάκια είναι δίπλα της και της λένε μπράβο, συνέχισε, μπορείς να τα καταφέρεις. Της ξεπερνάει πάρα πολύ εύκολα τις δυσκολίες. Είναι ένα δώρο ζωής τόσο για τα παιδιά μας, όσο για τις μητέρες της ίδιας, αλλά όσο και για την κοινωνία. Στην εκδήλωση της Λευκωσίας, το παρόν του έδωσε και ο Αντένα FM με live link. Ο Ρένος και η Καλλιόπη Ασικίδη βρέθηκαν στο χώρο του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και έδωσαν παλμό και κέφι στους παρευρισκόμενους. Το σύνολο των εκδηλώσεων πραγματοποιήθηκε με τη στήριξη της Χαραλαμπίδης Κρίστης, εκ μέρους της οποίας μίλησε η Διευθύντρια Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης Σωτηρούλα Σωτηρίου. Ως κοινωνικά ευαίσθητη εταιρεία, η Χαραλαμπίδης Κρίστης αποδεικνύει ακόμη μια φορά, υποστηρίζοντας το θυλασμό, την ευαισθησία της στα παιδιά. Σε όλες τις εκδηλώσεις, τα παιδιά που συμμετείχαν είχαν τη δυνατότητα να συμμετέχουν και σε άλλες δραστηριότητες.